9 Ιανουαρίου 2011. Η ώρα είναι 3 και 5 και ένας καινούριος χρόνος ξεκίνησε. Το άνοιγμα, το πανελλαδικό των διοδίων για το 2011 έχει ήδη ξεκινήσει. Συνάδελφοι, συμπολίτες μας, συναγωνιστές έχουν ήδη φτάσει στο σημείο, έχουν ήδη ανοίξει τα κισέ των διοδίων Αφιθνών. Η προσέλευση του κόσμου σιγά σιγά αρχίζει να γίνεται ορατή. Ο κόσμος είναι αρκετός και με ενθουσιασμό οι πρώτοι οδηγοί που περνάνε ελεύθερα τα διόδια κορνάρουν, δείχνοντας έτσι ότι είναι μαζί μας. Οι οδηγοί ενημερώνονται με φυλάδια γιατί έχουμε δικαίωμα να μην πληρώνουμε διόδια. Οι μπάρες ανοίξανε στο πρώτο πανελλαδικό για το 2011 με την προσέλευση του κόσμου να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ο κόσμος πλέον έχει αγανακτήσει. Να ανοίγουμε τις μπάρες, σηκώνουμε την μπάρα και δεν φοβόμαστε, δεν φοβόμαστε, μαζί όλοι. Η προσέλευση των αυτοκινήτων είναι μεγάλη. Βλέπετε ότι όλα αυτά τα οχήματα τα οποία έχουν περάσει από τον προστατευόμενο χώρο που έχουμε κλείσει είναι συμπολίτες μας, οι οποίοι έρχονται να ενωθούν στο μεγάλο αυτό αγώνα κατά των διοδίων. Η προσέλευση του κόσμου συνεχίζεται με όλες τις ηλικίες, από μικρά παιδιά μέχρι μεγάλους ανθρώπους. Η αγανάκτηση του κόσμου είναι ορατή. Στους οδηγούς μοιράζονται ενημερωτικά φυλάδια για την ενημέρωσή τους για το πώς ανοίγουμε τις μπάρες και τι είναι αυτό που μας το επιτρέπει αυτό. Ο ενθουσιασμός είναι μεγάλος από τους οδηγούς και συμπαραστέκονται κορνάροντας σε κάθε διέλευσή του. Τον αγώνα μας με όλες τις επιτροπές της χώρας για δρόμους ελεύθερους χωρίς διόδια. Η προσέλευση του κόσμου, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Σε όλα τα κισέ υπάρχει πάρα πολλής κόσμος, δείχνοντας ότι δεν είναι ένα καπρίτσιο. Από ό,τι βλέπουμε στο πανό, η νέα οδός εισπράττει αυθαίρετα, κατασκευάζει αυθαίρετα.